Περίμενε, είπες μπάνιο. Δεν πάω να κάνω ένα μπάνιο, να κουραστώ. Ακτινίδια φορτώνω. Ακτινίδια. Ναι, το ρούφο δουλεύουμε. Καφέα. Έχει δουλειά τώρα δηλαδή. Έχει, πολλή δουλειά έχει. Μετά ξανά δουλειά πάλι. Πάλι δουλειά. Πού ρε φίλε, δεν εξοικονομήσεις λιγάκι. Όχι, δεν μπορούμε. Πρέπει να δουλέψουμε. Εντάξει, δηλαδή. Παιδιά έχουμε. Πολλά παιδιά έχουμε. Πόσα παιδιά έχεις? 4 παιδιά έχω. Καλά κάνουμε κάτι, πόσο χρόνο είσαι ρε εσύ? 26 χρονών είμαι. Και έχεις 4 παιδιά. Ναι. Από πόσο τα κάνεις τα 4 παιδιά? Τι να κάνουμε, μηχάνηματα. Μηχανήματα. Δουλεύουμε. Τι να κάνουμε, όλα δουλειές, σπίτι δουλειές. Η γυναίκα όμως τι κάνει η γυναίκα? Γυναίκα τίποτα. Έτοιμα. Μήπως τελικά οι άντρες κάνουν πολλά παιδιά τις γυναίκες για να μην έχουν. Μην αδελώσω. Όχι, για να μην έχουν γκόμενους στο σπίτι. Ναι, βέβαια, πολλά παιδιά κάνουν. για Πολλά. αυτό λόγο. Ναι, βέβαια. Τι να κάνω, ξέρω πόσα παιδιά έχουν άλλοι. Πόσες δουλειές κάνεις? Εγώ τα χωράφια δουλεύω, πολλοί δουλειές. Πόσα παιδιά έχουν άλλοι? Πολλά. Δεν ξέρω το πάνω 5 παιδιά. Έχουν από μένα παραπάνω έχουν. Πολλά τα κάνεις. Βεβαίως. Τι λέει, εσύ κάνουμε παιδιά κι εμείς. Αυτοί όλοι παιδιά κάνουν. Άλλο τίποτα. Πολύτεκνο, τσίπρα θαΐζει. Όλα θαΐζουνε. Επιδότηση όμως θέλω. Βεβαίως. Γι' αυτό, Εγώ γιατί δουλεύετε. γι' αυτό και έχεις παιδιά. Βεβαίως κάνουν παιδιά. Άρα γυναίκα. Αλλιώς τι θα γίνει. Άρα γυναίκα. Πάντως είσαι όρθιος. Στο ένα. Το ένα θα δω σήμερα. Να πεις τη γυναίκα σου και στα παιδιά σου χαιρετίσματα. Βεβαίως, χαιρετίσματα όλοι σας, όλη η Ελλάδα αγαπάμε. Γεια σου, Όλα χαιρετίσματα στη γυναίκα σου και στα παιδιά μου. Χαιρετίσματα στη γυναίκα σου και στα παιδιά μου. Έλα πάμε. Δεν ξέρω που το κατάλαβε.